είσαι ρε Νικόλα. Έλα. Θέλεις να ζήσεις μοναδικές εμπειρίες με την αγαπημένη σου ομάδα? Για σένα δημιουργήθηκε η νέα πιστωτική κάρτα Ολυμπιακός FC Mastercard της Τράπεζας Πειραιώς, που σου προσφέρει πλούσια δώρα, συλλεκτικά αντικείμενα της αγαπημένης σου ομάδας, εισιτήρια διαρκείας και μοναδικές ποδοσφαιρικές εμπειρίες. Απόκτησέ τη, χρησιμοποίησέ τη σε κάθε σου συναλλαγή και συγκέντρωσε πόντους. Τράπεζα Πειραιώς. Σταθερή γιατί κινείται.